Αγαπητά μας παιδιά, σε λίγες μέρες συμπληρώνονται 2 χρόνια από την αποφράδα ημέρα του τραγικού δυστυχήματος στα Τέμπη, όπου 57 συνάνθρωποι μας, ανάμεσά τους πολλά νέα παιδιά σαν και εσάς, έχασαν τη ζωή τους κατά τρόπο τραγικό και πάρα πολλοί άλλοι τραυματίστηκαν. Δεν θα ξεχάσω εκείνο το πρωινό πόσο με συγκλώνησε, όπως και όλους, η τραγική είδηση. Οι σκέψεις μου πήγαν στους γονείς, στους συγγενείς των θυμάτων, σε όλους εκείνους που περίμεναν να δουν τα παιδιά τους, τους γονείς τους, τους οικείους τους, να κατεβαίνουν από το τρένο, αλλά δεν έφτασαν ποτέ. Δεν τους πήραν τηλέφωνο φτάνοντας. Σιωπή, θρήνος, ανίποτη τραγωδία. Εκείνο το πρωινό, κατά την Θεία Λειτουργία των προηγιασμένων που χωροστάτησα εδώ στο Πατριαρχικό Ναό, προσευχήθηκα προς τον Κύριο για την ανάπαυση των ψυχών των θυμάτων, για την στήριξη και την παραμυθία, όσο αυτό ήταν δυνατόν, των συγγενών τους και για την ταχεία αποκατάσταση της υγείας των πολλών τραυματιών. Επικοινώνησα με την εξοχοτάτη πρόεδρο της Δημοκρατίας, την κυρία Σακελαροπούλου, και της εξέφρασα τον συγκλονισμό μου, αλλά και τα συλληπιτήρια και τη συμπάθεια της Μητρός Εκκλησίας του Οικουμενικού μας Πατριαρχείου. Μερικούς μήνες αργότερα, καθοδόν προς το Βόλο, όπου θα επισκεπτόμουν τη Μητρόπολη Δημητριάδος και Αργυρού, στάθηκα στο σημείο του τραγικού δυστυχήματος και έψαλα τρισάγιο για τα θύματα και εξέφρασα τα συλληπιτήριά μου διαζώσεις σε συγγενείς κάποιων εκ των θυμάτων. Ήταν μαζί μου και ο Ιερότατος Μητροπολίτης Λαρίσης, στο οποίο την περιοχή είναι αυτό το σημείο του δυστυχήματος. Έκτοτε πάντοτε έχω στις προσευχές μου τα 57 θύματα, τους νέους ως επιτοπλίστων ανθρώπους, τους συγγενείς τους, αλλά και όλους όσοι καθηνοδήποτε τρόπο δοκιμάζονται από την ανίποτη αυτή τραγωδία που εξακολουθεί να συγχρονίζει τον απανταχού ελληνισμό, ο οποίος με αγωνία προσβλέπουμε όλοι μας, στους λειτουργούς της δικαιοσύνης, οι οποίοι είναι αδέκαστοι, να φωτίσουν όσοι καθήλυν αρμόδιοι κάθε πτυχή της υπόθεσης αυτής. Ως εκ τούτου, η Μήτηρη Εκκλησία και εγώ προσωπικά δεν θα μπορούσαμε ποτέ να συνταυτιστούμε με τις άκρως προσβλητικές απόψεις, όπως αυτές που είδαν το φως της δημοσιότητος στο διαδίκτυο χθες, σήμερα, και τις οποίες φέρεται να διατύπωσε ένας ιεράρχης του Οικουμενικού Θρόνου με επιπολαιότητα και πολυπραγμοσύνη. Κανένας δεν δικαιούται να προσβάλλει μια χαροκαμένη μάνα, την κάθε μάνα, τον κάθε πατέρα που θέλει να μάθει τι συνέβη εκείνο το βράδυ στα Τέμπη και να αποδοθεί δικαιοσύνη για τον άδικο θάνατο του παιδιού του ή του συγγενούς του ή του φίλου του ή του συμφοιτητού του. Εάν παρελπίδα όντως ο φερόμενος αρχιερεύς της Μητρός Εκκλησίας διατύπωσε αυτές τις σκέψεις που αποδίδονται σε αυτόν, τότε οφείλει να επανορθώσει το ταχύτερο δυνατόν και να ζητήσει δημόσια συγγνώμη από όλους εκείνους τους οποίους προσέβαλε και πίκρανε.
Η Μήτρη Εκκλησία και ο Πατριάρχης θα συνεχίσουν να βρίσκονται πνευματικώς στο πλευρό των οικογενειών των θυμάτων και κάθε ανθρώπου που τον επηρέασε αυτή η τραγωδία, αλλά και στο πλευρό των οικογενειών των θυμάτων των άλλων τραγικών δυστυχημάτων που συνέβησαν τα προηγούμενα χρόνια στα Τέμπη με θύματα μαθητές και πολλοί νέους ανθρώπους. Θυμούμε ότι μετά το δυστύχημα εκείνο στα Τέμπη, σε μια εκδρομή μαθητική από την Ημαθία, με προσεκάλεσαν οι γονείς των αδικοχαμένων παιδιών να πάω στην Ημαθία, στον τόπο τους και να κάνω τρισάγιο, και ανταποκρινόμενος πήγα και προσευχήθηκα μαζί τους και με λίγα λόγια προσπάθησα να τους παραμυθίσω στον βαθύ τους πόνο. Λοιπόν, ας είναι αιωνία η μνήμη όλων. Και εσείς και όλοι μας να τους θυμόμαστε, να τους μνημονεύουμε και να προσευχόμαστε για την ανάπαυσή τους και να δίνει ο Θεός δύναμη και παρηγοριά στους οικείους τους.